Ακούτε Αθήνα 984 στους 98 και 3. Επιστρέφουμε φίλες και φίλοι στο στούντιο. Είμαι η Έμι Λιβανίου. Θα είμαι μαζί σας, μαζί με την κυρία Κατερίνα Παναγοπούλου μέχρι και τις 10 σε μια εκπομπή που όπως βλέπετε ρέει απίστευτα, διότι ο λόγος της είναι χυμαρώδης και με 20 χρόνια τέτοιας πορείας αλίμονο και να μην είναι. Νομίζω θέλαμε 10 εκπομπές, κυρία Παναγοπούλου, η μία δεν θα φτάσει, γι' αυτό και δεν πρόκειται να ακούσετε κανένα μουσικό κομμάτι. Να σας θυμίσω μόνο ότι στον ήχο είναι η Λίλη Φωτοπούλου, στο τηλεφωνικό κέντρο Σταύρος Αμάραντος 34 16 10. Ό,τι θέλετε μας τηλεφωνείτε για σχόλια, παρατηρήσεις. Και συνεχίζουμε από εκεί που αφήσαμε, κυρία Παναγοπούλου, πριν από λίγο, το θέμα της σωτηρίας, επειδή είναι πολύ σημαντικό, μιλάμε για παιδιά. Το θέμα της σωτηρίας εκκρεμεί. Υπάρχει φως στο τούνελ. Κάτι που έχω επισκεφθεί σε σειρά 5 υπουργούς υγείας. Θέλησαν όλοι, δεν είναι κανείς ότι δεν το ήθελε. Κανείς δεν θέλει τα παιδιά μας να πεθαίνουν. Αλλά είναι καμιά φορά αυτό το τέρας της γραφειοκρατίας, το οποίο επί 6 χρόνια μας βασανίζει. Πιστεύουμε ότι και εμείς μέσα στη διαδρομή αυτή και την τεράστια προσπάθεια που γίνεται, δηλαδή να καταλάβετε, στην αρχή μας δώσαν χώρο μες στο σωτηρία και μετά από 1,5 χρόνο ανακάλυψαν δεν τους ανήκει σαν οικόπεδο και ανήκει στην πρώτη υγειονομική υπηρεσία. Ξανά συμβούλια, συμβουλίων. Μήπως ο κύριος Γεωργιάδης τώρα που είναι πιο πρακτικός το λύσει. Είναι πολύ ικανός, πολύ πρακτικός και είναι μέσα στις προτεραιότητες μας μια επαφή μαζί του, γιατί είμαι βεβαία ότι και αυτό θα συνειδητοποιήσει την ανάγκη. Και φέτος είχαμε πολλά δυστυχήματα. Να κρατήσουμε τα παιδιά μας στη ζωή. Αυτό μόνο. Όπως το θέλουμε λέτε. τον αθλητισμό, θέλουμε την νοοτροπία του, αλλά πρέπει να ελέγξουμε ένα παιδάκι και μέσα στη φτώχεια που έρχεται θα σας πω και κάτι άλλο. Αυτό το κέντρο διάγνωσης θα λειτουργήσει και για ένα πολύ σημαντικό λόγο. Σε αυτό το τσουνάμι φτώχειας καλπάζει φυματίωση, το ξέρουμε. Ναι. Είναι ένα ιστορικό νοσοκομείο και ίσως και αυτό μας ενθουσιάζει το σημείο, γιατί έχουμε πολλά θύματα μέσα εκεί αποχαιρετήσει. Σας είπα ότι ήταν και ο αδελφός του συζύγου μου. Είναι κρίμα να έχουμε τις προϋποθέσεις και εμείς οι ίδιοι να σταματάμε ένα τέτοιο σημαντικό έργο. Είναι κρίμα, δεν συζητιέται. Είμαι βέβαιη ότι κάποια στιγμή θα αντιληφθεί η πολιτεία το τι συμβαίνει, την αναγκαιότητά του και μέσα στο άμεσο χρονικό διάστημα θα μας δώσει τη δυνατότητα να ολοκληρώσουμε αυτή την προσπάθεια. Αν σας έλεγα μέχρι να γίνει και να ξεκινήσει αυτό που έχετε οραματιστεί και χορηγήσει και ο σύζυγός σας και η εθνική σε πολύ μικρότερο ποσοστό, ποιες είναι οι εξετάσεις που πρέπει να κάνει κάθε οικογένεια στο παιδί? Καταρχήν είναι ακτινολογικές, είναι καρδιολογικός έλεγχος, ακτινολογικός έλεγχος, είναι πάρα πολλά και επίσης δεν είναι μόνο για απλά παιδιά, είναι και για παιδιά που θα ασχοληθούν με τον αθλητισμό. Έχουμε εξαιρετικούς επιστήμονες οι οποίοι μπορούν να εστιάσουν πάνω στη διάγνωση, την πρόληψη των νέων παιδιών, εξειδικευμένοι. Αλλά υπάρχουν αυτοί οι επιστήμονες. Η καλυπάτρια δεν θα τρέξει μόνη της στο νοσοκομείο, το δωρίζει στο κράτος. Το χαρίζει, είναι δωρεά. Οπότε η οικογένεια θα πάει εκεί το παιδί. Θα πηγαίνουν τα σχολεία, θα είναι μια συνεννόηση Υπουργείου Παιδείας και Υγείας που θα μπορούν να περνούν σε καθημερινή βάση, να παίρνουν μια μπλε κάρτα ότι είναι υγιή για να μπουν μέσα στο χώρο αυτό. Ξέρετε πόσα παιδιά έχουν ένα ανέβρισμα και δεν το ξέρουν οι γονείς? Καταρχήν να σας πω μόνο δειγματοληπτικά μεταξύ του πληθυσμού της ηλικίας αυτής 8-14 ετών, Νάξου και Αθηνών, το 4% μετά την έρευνα του Πανεπιστημίου Αθηνών έχει τέτοια προβλήματα, έχει καρδιολογικό πρόβλημα και δεν το γνωρίζουν. Είναι πολύ σημαντικό το θέμα, πρέπει να προστατεύσουμε τα παιδιά μας. Βέβαια. Και πιστεύουμε ότι θα το πετύχουμε. Δεν πάμε, δεν υποχωρούμε, θα το πετύχουμε. Είμαι σίγουρη, σας ακούω και σας παρακολουθώ χρόνια πόσο μαχητικοί είσαστε, αλλά να γίνει και αυτό το έργο παρακαλώ τώρα. Δεν είναι μόνο αυτό το έργο, πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα. Δεν θα μπορούσαμε εμείς, δηλαδή τώρα πήγα στην Αμερική, μάλιστα μου δόθηκε και ευκαιρία. Εκεί θα πήγαινα τώρα, ήθελα να ξαναπάμε στο Λευκό Οίκο. Συνομιλώντας με τον Μπάρακ Ομπάμα,
τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Πού τον είδατε, στο Βαλγραφείο? Όχι στο Βαλγραφείο, ήταν η μέρα που εορταζόταν ο εορτασμός της ελληνικής και της αμερικανικής δημοκρατίας. Βέβαια ήταν προσωπική η πρόσκληση, συνοδευόμουν από τον άλλον Έλληνα δαιμόνιο, δραστήριο, τον Χρήστο Σπύρου, ο οποίος Έλληνας εκείνος, ο οποίος με συνέστησε στον αντιπρόεδρο τον κύριο Biden. Μιλώντας για τον κύριο Σπύρου, πρέπει να πω ότι πρόκειται για ένα αυτοδημιούργητο μετανάστη από το πορτί της Καρδίτσας, ο οποίος μεταξύ των άλλων έχει διατελέσει πρόεδρος του κόμματος των Δημοκρατικών του Νιου Χαμψάιρ, ήταν γερουσιαστής, σύμβουλος και φίλος των πρόεδρων όλων των ΗΠΑ. Και αυτή τη στιγμή πρωτοστατεί στην καμπάνια για την υποψηφιότητα της Χίλαρη Κλίντον. Και είναι στην Ελλάδα ο πρόεδρος της Ελληνοαμερικανικής Ένωσης. Είχα λοιπόν την τύχη, λόγω της οικογενειακής φιλίας μαζί του, να με συστήσει και στον αντιπρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών, τον κύριο Biden, με τον οποίο ανταλλάξαμε πάρα πολλές. Στο χρονικό διάστημα μου δόθηκε η ευκαιρία, εκτός από τη θερμή χειραψία που είχαμε τον Μπάρακ Ομπάμα, και να τον συγχαρώ για το Obamacare, ένα πρόγραμμα που θέλω να σας πω, το οποίο είναι ένα μικρό εθνικό σύστημα υγείας που θα μπορούσαμε και εμείς να σας πω τι είναι. Μου δόθηκε και η ευκαιρία, για να κλείσω λίγο αυτή την επίσκεψη που για μένα ήταν συγκλονιστική. Και για εμάς που την ακούμε. Σας ευχαριστώ. Θέλω να σας πω ότι ζήτησα από τον κύριο Biden την προσωπική του επιμέλεια για τη βοήθεια που χρειάζεται η χώρα μας σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Του μετέφερα επίσης πως σε Ελληνίδα θέλω να του περάσω το μήνυμα ότι η Ελλάδα έχει ανάγκη από πολιτικές και πολιτικούς που θα μπορούν να πραγματοποιήσουν σημαντικές μεταρρυθμίσεις, όπως έκαναν οι Αμερικανοί με τη θέσπιση του Obamacare. Τι είναι το Obamacare? Το Obamacare ήταν ένα καταπληκτικό σύστημα υγείας εθνικό, το οποίο εφάρμοσε ο πρόεδρος των ΗΠΑ για πρώτη φορά, αλλάζοντας την νοοτροπία αυτή που πάμε πριν της ατομικότητας της Αμερικής, και προώθησε ένα σύστημα όπου όλοι έχουν ασφάλιση. Έχουν ασφάλιση όλοι. Και το όλοι σημαίνει και αυτοί που εργάζονται και αυτοί που δεν εργάζονται. Δεν θα μπορούσαμε εμείς, κυρία Λιβανίου, να έχουμε κάποιες τολμηρές πολιτικές πάνω στο θέμα αυτό? Μα τώρα το πρόβλημα, κυρία Παναγοπούλου, είναι, αγαπητή Κατερίνα, ότι ο άνεργος είναι ανασφάλιστος στη χώρα μας. Εξηγήστε μου γιατί στην Ελλάδα ένα παιδάκι που γεννιέται, έτσι, δεν είναι προστατευόμενο μέλος της ελληνικής πολιτείας μέχρι την ενηλικίωσή του, που σημαίνει σε προηγμένες χώρες. Τι χρωστάει ένα παιδάκι 3 χρονών να μένει χωρίς εμβόλια επειδή οι γονείς του δεν είχαν να πληρώσουν το ΤΕΔΕ και το ΙΚΑ? Ή επειδή οι γονείς έμειναν άνεργοι? Έτσι δεν είναι? Γιατί είναι αυτά τα παιδιά. Και άλλα πράγματα στην Ελλάδα απλά. Γιατί ένα παιδί το οποίο δεν έχει φτάσει να μπορέσει να προσφέρει εργασία, να εργαστεί, να ενηλικιωθεί δηλαδή, γιατί θα πρέπει να πληρώνει στα μέσα μαζικής μεταφοράς? Πείτε μου γιατί. Πώς απαιτούμε από ένα παιδί και το χρεώνουμε έτσι? Ενώ στην Αμερική είναι όλοι ασφαλισμένοι. Στις προηγμένες χώρες. Δηλαδή πρέπει να δοθεί προτεραιότητα στους νέους ανθρώπους, στην περίθαλψή τους, στην προστασία της υγείας τους, στην παιδεία τους. Εδώ εστιάζουμε. Αυτό είναι το, αν θέλετε, η προσπάθειά μου δεν ήταν αθλητισμός, ήταν κοινωνία. Γιατί μέσα από τον αθλητισμό αγγίζεις την κοινωνία, εμβολιάζεις την κοινωνία με πρότυπα. Τα πρότυπά μας είναι τα αστέρια μας του αθλητισμού. Θα με παρεξηγήσετε άμα πω τέτοιους πολιτικούς θέλουμε? Με τέτοια οράματα. Μακάρι τέτοιους πολιτικούς να είχαμε. Και εσείς, κυρία Λιβανίου, και εγώ και η μητέρα σας και η μητέρα μου, όλοι ασκούμε πολιτική. Είμαστε πολιτικοί. Κάποιοι όμως μπορούν περισσότερο. Είμαστε πολιτικοί και θα έλεγα. Δεν βλέπουμε ότι όλοι τον Μπάρακ Ομπάμα. Δεν μας καλεί όλους ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Δεν καλεί μόνο πολιτικούς, έτσι. Μα είσαστε η πρώτη μη πολιτικός που κάλεσε. Να σας πω, αυτό το πρόγραμμα που λέτε, μήπως πρέπει να το πούμε σε κάποιον, να το συμπεριλάβουμε κάπως? Στο δικό μου σύστημα σκέψης, πολιτική ασκούμε όλοι. Έτσι, πολιτικός είναι ο δάσκαλος, ο γονιός, εσείς, εγώ, όλοι μας. Και τελικά ο κάθε πολίτης, γιατί είτε με τις πράξεις του, είτε συμμετέχει είτε ανέχεται. Η ενοχή είναι πολύ κακό πράγμα καμιά φορά, έτσι. Άρα ως πολίτες είμαστε και εγώ και εσείς και όσοι μας ακούνε πολιτικοί. Επειδή σας ακούνε περισσότερο όμως. Έχουμε ευθύνη. Να το λέτε και να το ξαναλέτε αυτό. Να μην έχουμε ανασφάλιστο σε αυτή τη χώρα. Ως πολιτικός και εγώ και εσείς πρέπει να φροντίσουμε με τις πράξεις μας να μην βλάψουμε την κοινωνία και να προωθούμε ό,τι μπορούμε για το καλό κοινό. Έτσι. Δεν μπορώ όμως, και δεν είμαι υπεύθυνη, να απαντήσω το ίδιο ερώτημα για πράξεις του καθενός που έχουν κάνει μέχρι τώρα. Ο καθένας κρίνεται από τα έργα του και θεωρώ καλό πολιτικό ο οποίος ασχολείται
με το να προσθέσει με πρόσθεση και πολλαπλασιασμό και όχι όποιον ασχολείται με αφαίρεση και διαίρεση. Καλό, μου αρέσει αυτό. Και έχουμε γεμίσει με αυτούς που ασχολούνται με αφαίρεση και με διαίρεση. Πρόσθεση και πολλαπλασιασμό, συμφωνώ. Τώρα, θα ήθελα να μοιραστείτε μαζί μας κάποιες πιο ανθρώπινες στιγμές που ζήσατε με τον Μπάρακ Ομπάμα. Δηλαδή, είναι ο πλανητάρχης. Πόση ώρα τον είδατε? Τον είδα, ήμουνα μέσα στο Λευκό Οίκο από τις 4 η ώρα. Το ραντεβού ήταν 4 Τετάρτου του 2004 στις 4 η ώρα. Το 2014. Το 2014 στις 4 η ώρα. Wow. Ναι, ήταν ένα πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Τι ώρα πήγατε στο Λευκό Οίκο? Από τις παρατέταρτο. Ναι. Είναι ένα πέρασμα σε ένα χώρο τον οποίο είχα την τύχη στο παρελθόν να τον περιεργαστώ απ' έξω. Ναι. Και μπαίνοντας μέσα, παίρνοντας τα μέτρα, τα απαραίτητα της ασφάλειας, ήταν όλα όμως πάρα πολύ αθόρυβα. Δηλαδή δεν αισθανόσουν ότι είσαι στο Λευκό Οίκο. Αισθανόσουν σε ένα πολύ οργανωμένο σύστημα, το οποίο σε έλεγχε, πιθανόν να σε είχε ελέγξει και πριν σε προσκαλέσει. Ήταν ένα φιλικό περιβάλλον, ήταν μια ωραία γιορτή για τη χώρα μας. Ξέρετε, δύο χώρες έχουν δικαίωμα μέσα, και εκτιμένο δικαίωμα μέσα στα χρόνια, να γιορτάζουν την εθνική τους τη μέρα της ανεξαρτησίας τους μέσα στο Λευκό Οίκο. Είναι Ιρλανδία και Ελλάδα. Δεν το γνώριζα αυτό. Ναι. Γιατί? Δεν ξέρω πώς έχει κατοχυρωθεί. Εμείς, Ιρλανδία και Ελλάδα. Ίσως οι αγώνες μας είναι πιο... Ήτανε πολύ έντονοι. Έχουν εκτιμηθεί. Έχουν εκτιμηθεί. Και πώς ήταν ο Ομπάμα? Έτσι, για λίγο τώρα μιλάω πιο ανθρώπινα και γυναικεία. Είναι ένα ταλαντούχο αστέρι, όπως ήταν και ο Κλίντον. Κοιτάξτε, και εσείς και εγώ είμαστε αρκετά. Είσαστε ψηλός άνθρωπος, σωστά. Τη Μισελ Ομπάμα δεν την είδατε? Όχι, είδα μόνο τον πρόεδρο και τον αντιπρόεδρο. Η γιορτή ήταν σε ένα καταπληκτικό φιλελληνικό περιβάλλον. Θέλω να σας πω με συγκίνηση ότι κλείνοντας την ομιλία του, έχει βοηθήσει πάρα πολύ η ομογένεια στη δημιουργία αυτού του κλίματος. Άκουσα τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτείων να λέει «Ζήτω η Ελλάς». Και πραγματικά αισθάνθηκα μεγάλη περηφάνεια στα ελληνικά. «Ζήτω η Ελλάς». Ήταν μια πολύ ωραία στιγμή, διότι έχει δουλέψει πάρα πολύ η ομογένειά μας εκεί. Έχει δημιουργήσει ένα πολύ θετικό κλίμα. Έχει δείξει, αν θέλετε, τις θυσίες του ελληνικού λαού, την περηφάνεια και την αξιοπρέπειά του να σταθεί μέσα σε αυτή την τεράστια κρίση που μαστίζει όλη την Ευρώπη και θα έλεγα είναι και ευρύτερα διεθνής. Χάρηκα μια ατμόσφαιρα με μουσική, με ελληνική κουζίνα, με ελληνικές γεύσεις. Ήταν μια παραδοσιακή ελληνική γιορτή μέσα στο πλανητάριο. Και μέσα στο πλανητάρχη. Έτσι, ναι, στο χώρο. Ναι. Να σας πω, και έτσι κατηδίαν είπατε κάτι? Κατηδίαν με τον ίδιο τον πρόεδρο, απλώς το συνεχάρι για το Obamacare, το οποίο πραγματικά πάρα πολύ με ενδιαφέρει και για τη χώρα μου. Ναι, μακάρι να το πείτε και να το ξαναπείτε και στις συζητήσεις που κάνετε με πολιτικούς και ηθήνοντες και να εσάς θα σας ακούσουν. Θα ακούσουν εμάς όλους τους Έλληνες, διότι θέλουν, δεν θέλουν. Καμιά φορά να σας πω κάτι, δεν νομίζω ότι δεν είναι όλοι οι πολιτικοί. Δεν πρέπει να είμαστε και μηδενιστές, έτσι. Όχι. Υπάρχουν και πολλοί σπουδαίοι άνθρωποι. Και σπουδαίοι, απλά έτσι. Το όχι ανασφάλιστος, κανένας ανασφάλιστος, είναι νομίζω το πιο δυνατό σύνθημα της χρονιάς. Υποδεικνύουμε κάτι που εμείς σαν λαός έχουμε ανάγκη να δώσουμε προτεραιότητα. Γιατί είναι αυτά τα δύο. Η υγεία μας και η παιδεία. Θα σας έλεγα ότι η παιδεία είναι πάνω και από την υγεία, γιατί είναι ψυχική υγεία. Και πιστεύω ότι αυτές οι δύο προτεραιότητες θα φτιάξουν μια καλύτερη κοινωνία. Έχουμε ευθύνη για τα παιδιά μας και για το αύριο της χώρας μας. Είναι μια ανθεκτική χώρα. Μέσα στα χρόνια έχουμε περάσει τόσα και τόσα στους αιώνες. Κρατήσαμε λόγω του κυτάρου μας, του DNA μας, του καλώς πληροφορημένου. Δεν θα δεχτούμε να υποστεί αλλίωση το κύτταρο το ελληνικό. Και θέλω να συγκινείτε με αυτά που λέτε. Με συγκινείτε με αυτά που λέτε. Πολύ ψαγμένα αυτό που λέτε. Έτσι. Και θέλω σε αυτή τη βαθιά οικονομική κρίση να μου πείτε τι πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει εσείς. Καταρχήν πρέπει να φροντίσουμε. Είναι μεγάλη, είναι πάρα πολύ έντονη η κρίση αυτή, διότι στην Ελλάδα δεν είναι μόνο οικονομική, είναι πάνω απ' όλα ηθική. Έχουμε κρίση αξιών, Έχουμε κρίση αξιών, ναι. Και διεθνώς, όχι μόνο στην Ελλάδα, έτσι. Πολλοί πολιτικοί αποδείχτηκαν κατώτεροι των περιστάσεων και είχαμε ένα αποτέλεσμα να επιτρέψουν τον υπερδανισμό, ο οποίος μας οδήγησε στη χρεοκοπία. Τώρα, ο συνδυασμός αυτός του υπερδανισμού και της διαφθοράς, που και αυτή ήταν εμφανής, αποδείχτηκε καταστροφικός.
Ελάτε τώρα από την άλλη πλευρά, που δεν μπορεί ο ελληνικός λαός να σηκώσει τόσο μεγάλο, αυτό το τεράστιο βάρος της προσαρμογής σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα. Έχουμε τη γερμανική συνταγή να αντιμετωπίσουμε το χρέος μας, έτσι. Αλλά αυτή η συνταγή είναι διαλυτική για την κοινωνική συνοχή. Δηλαδή πρέπει να γίνει μια αναθεώρηση. Είναι μια... Τι να κάνουμε? Για την παραγωγικότητα, για την εργασία, για την αγορά. Όλα αυτά τα συμπιέζει. Άρα διαλύει και τα δημόσια ταμεία, έτσι. Πώς θα έρθει η ανάπτυξη με τόσους πολλούς φόρους? Πείτε μου, πώς θα έρθει? Δεν γίνεται. Όταν το εισόδημα των οικοκυριών έχει μειωθεί κατά 50%. Από τη στιγμή που δεν μπορεί να καταναλώσει κανείς. Πώς θα γίνουν επενδύσεις με τόσο υψηλό κόστος ενέργειας? Απλές ερωτήσεις, δεν το. Σας επαναλαμβάνω και γνωρίζετε ότι δεν είμαι πολιτικός. Έτσι. Πώς θα συνεχίσει να πιστεύει ο κόσμος στην Ευρωπαϊκή Ένωση όταν υπάρχουν 3 εκατομμύρια ανασφάλιστοι? 3 εκατομμύρια ανασφάλιστοι. Και το 30% των πολιτών είναι ανέργοι. Πείτε μου. Λοιπόν, η Ελλάδα χρειάζεται, κυρία Λιβανίου, τολμηρές πολιτικές και πολιτικούς που να μπορούν να κάνουν μεγάλες μεταρρυθμίσεις. Όχι νέο μνημόνιο, αυτό λέτε. Όχι νέα δεν λέω μέτρα. τίποτε από όλα αυτά. Λέω ότι χρειαζόμαστε πολιτικές και πολιτικούς να κάνουν μεταρρυθμίσεις. Και να αγαπούν τους Έλληνες. Το Obamacare. Αμέσως. Το θέμα της ασφάλισης. Δεν είναι τίποτε. Σπουδαίο. Είναι σημαντικό όμως, έτσι. Πρέπει να συνδεθεί επίσης ένα άλλο πράγμα που θα το θεωρούσα σαν οικοκυριό. Να συνδεθεί η αποπληρωμή του χρέους με τους ρυθμούς της ανάπτυξης. Ή να μειωθεί το χρέος από τους δανειστές. Πώς θα γίνει αλλιώς? Αυτό έτσι που λέτε, νομίζω ότι όποιος θα το έκανε. Δεν αντέχει κοινωνία άλλο και δεν είναι τυχαίο ότι για πρώτη φορά στην πατρίδα της δημοκρατίας φτάνει στο 10% το ναζιστικό κόμμα. Δεν σημαίνει ότι ότι οι ψηφοφόροι αυτοί είναι νεοναζί, αλλά είναι απελπισμένοι. Πείτε μου, στη χώρα που γέννησε τη δημοκρατία έχει ξαναπαρουσιαστεί ποτέ αυτό? Να σας πω κάτι όμως, οι ψηφοφόροι δεν είναι νεοναζί. Όχι, δεν είναι απελπισμένοι, αυτό λέμε. Είναι απελπισμένοι, έτσι, που ίσως τελικά αν βρισκόταν ένας άνθρωπος που μπορούσε να τους μαζέψει κάπου πιο κεντρικά, θα πήγαιναν. Νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε. Έχω μια αίσθηση και μια αισιοδοξία ότι η ποιότητα του Έλληνα, οι ανοχές του, η αντοχή του, εάν μέχρι τώρα, πείτε μου, ποιο άλλο κράτος τόσο ειρηνικά θα αντιμετώπιζε αυτή την πίεση? Εδώ κάτι τους κάνουν στα ATM και βγαίνουν όλους τους δρόμους στην Αγγλία. Πιστεύετε στον Έλληνα πολύ. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πιστεύω πάρα πολύ. Δεν πιστεύουν πολύ. Δεν θα κρίνω κανένα πολιτικό. Αντιθέτως θα πω ότι έχουμε και καλούς πολιτικούς. Αλλά λείπουν οι πολιτικοί που πιστεύουν τόσο πολύ στον Έλληνα. Δεν πιστεύουν στον Έλληνα. Και εσείς είπατε 1000 φορές, δεν σας λέω ότι είστε πολιτικός, αλλά σήμερα με συγκινήσατε, γιατί είπατε για το DNA 2 και 3 φορές στην κουβέντα που κάνουμε. Πιστεύετε στο σπουδαίο DNA που έχουμε και με δυναμώνετε σαν Ελληνίδα που το λέτε και στους ακροατές και στις ακροάτριες που μας ακούν, και πιστεύετε στον Έλληνα και στην Ελληνίδα. Δεν το έχω ακούσει. Δεν νομίζω ότι το έχω ξανακούσει. Με συγκινείτε και παίρνω δύναμη. Ξέρετε, λόγω της δουλειάς μου γυρίζω σε όλες τις γωνιές της Ελλάδας. Αυτή είναι η δουλειά μου. Και πρώτων Ολυμπιακών Αγώνων, έχοντας το ιδεολογικό κομμάτι, την πρόθεση αυτού του θεσμού του εφαγωνίζεστε, επισκέφτηκα χιλιάδες σχολεία, χωριά της Ελλάδος, ορεινά, δύσβατα, πολλές φορές, για να μιλήσω στα παιδιά τότε, να μιλήσω και στους ενήλικες, προωθώντας αυτό το θεσμό, που με μεγάλη συγκίνηση κατά τη διάρκεια των αγώνων είδα όλοι να αναφέρονται σε αυτόν. Ίσως ήταν και το μόνο, ένα από τα πολύ θετικά πράγματα αυτής της μεγάλης γιορτής που διοργανώσαμε εδώ στην Ελλάδα, αλλά επισημάνθηκαν οι αρχές και οι αξίες διαστόματος Προέδρου τότε Ζακ Ροκ, Προέδρου Ελληνικής Δημοκρατίας. Όλοι κάναν αναφορά στο εφαγωνίζεστε, το οποίο όταν έπαιρνα τη σκητάλη του ίσως να το είχαμε ξεχάσει μες στους αιώνες. Αυτή ήταν και η μεγάλη μου συγκίνηση και ίσως η μόνη ηθική ανταμοιβή που είχα για τα τόσα χρόνια εθελοντικής δουλειάς. Θέλω να σας πω ότι ναι, δεν είμαι πολιτικός, αλλά είμαι πολίτης, αλλά μιλάω μέσα από την ψυχή μου. Δεν είμαι και ούτε καν φιλάνθρωπος, αλλά επενδύω κάθε μου δύναμη για να κερδίσει η χώρα μου έστω και έναν Ολυμπιακό άνθρωπο. Κάνετε έργο. Προτείνω, ούτε μπορώ να σας προτείνω μαγικά οικονομικά μοντέλα, δεν είναι άλλοι οι δήμονες που θα έλυναν αυτό το πρόβλημα της παραγωγικής υστέρησης στη χώρα μου, έτσι. Αλλά είμαι σε θέση πότε να καταλάβω και να αντιληφθώ πότε οι οικονομολόγοι μου λένε ψέματα και πότε την αλήθεια. Και είμαι στους πολίτες που δεν είναι δεδομένοι για την Ευρώπη. Πρέπει η Ευρώπη να μας ξανακερδίσει. Να μας ξανακερδίσει.
Πρέπει να καθίσουμε όλοι σε ένα τραπέζι ξανά και να ξαναβάλουμε τους όρους, τα πρότυπα και πάνω απ' όλα έναν άνθρωπο με ολυμπιακή παιδεία. Όχι ένα ευρώ και όχι μια ισχύ οικονομική. Πολύ θέλουμε ωραία να μας αφηγηθούν από την αρχή μια ιστορία που να θελήσουμε να ακούσουμε. Να μας ευαισθητοποιήσουν, να μας συγκινήσουν, να μπουν στην καρδιά μας, στην ψυχή μας, αυτό δεν λέτε? Όχι. Μας να πέταξαν. μας πούνε μια ιστορία που θέλουμε να ακούσουμε. Μας είδαν αφιψηλού. Δεν μας είδαν αφιψηλού. Εμείς είδαμε μάλλον τους εαυτούς μας, γιατί ξέρετε κάπου και εμείς οι ίδιοι έχουμε μέσα μας ένα κακό εαυτό. Αυτό όλοι έχουμε τον καλό και τον κακό εαυτό μας. Ναι. Μας βγάλουν τον κακό. Μπορούμε μαζί όμως να φτιάξουμε μια ανίκητη ευρωπαϊκή ομάδα. Όλοι μαζί. Όλοι. Να γίνουμε Ολυμπιονίκες της πολιτικής, της οικονομίας, της κοινωνίας, της οικολογίας, του πολιτισμού, της παιδείας. Γιατί εγώ θα ήθελα να σας δω πάντως Ολυμπιονίκη της πολιτικής. Αφήστε με να τα λέω. Να είναι η ομάδα δυνατή και η ομάδα Ελλάδα να γίνει πολύ δυνατή. Ναι, συμφωνώ. Έτσι. Και να κερδίσουμε ένα Ολυμπιακό μετάλλιο. Μπορούμε να το κάνουμε. Περάσαμε πολέμους, κατοχές, επιζήσαμε εμφυλίους, διάφορα πράγματα. Και εσείς έχετε και ένα σύζυγο τόσο σπουδαίο άνθρωπο που πέρασε τόσα πολλά. Έχω ένα καταπληκτικό σύντροφο, ναι. Η τραυματική εμπειρία της απαγωγής, είμαστε οι δυνατοί άνθρωποι, μνήμες... κυρία Λιβανίου, δεν σταματάμε σε αυτό. Οι μνήμες δεν θα φύγουνε, δεν μπορεί να φύγουνε, αλλά δεν σημαίνει ότι σταματάμε εδώ. Το ζήσατε μαζί του? Όχι, ότι βίωσε ο ίδιος ο άνθρωπος, δεν το έζησα μαζί του. Ήσασταν όμως πολύ κοντά. Εγώ έζησα την ευθύνη του ότι σε μένα απευθύνθηκε να διαχειριστώ τη ζωή του, έστω και νοερά. Και αυτή ήταν πολύ μεγάλη ευθύνη και το πρόσεξα πολύ περισσότερο από το να μου συνέβαινε στην ίδια. Αλλά είναι περασμένα, ξεχασμένα αυτά. Τέτοια ζευγάρια δεν υπάρχουν, είσαστε πρότυπο. Πολύ λίγα, σπανίζουν. Δεν υπάρχουν, καλό είναι να μην δοκιμάζουν οι άνθρωποι μέσα από αυτές τις συνθήκες την ποιότητα της σχέσης τους και τις αντοχές τους, έτσι. Αυτά είναι από μια κοινωνία που νοσεί και μέσα στη νόσο αυτή παρουσιάζονται και τέτοια φαινόμενα. Αλλά πρέπει να κάνουμε κάτι για αυτή την κοινωνία ώστε να αποφύγουμε τέτοια φαινόμενα. Και εσείς είσαστε πολύ δυναμική και πρωτοπόρα και πρωταγωνίστρια. Εγώ έχω πολύ ενθουσιασμό. Και δεν μπόρεσε καμία αντιξότητα να μου τον σταματήσει. Να σας πω, ο κύριος Περικλής Παναγόπουλος είναι σύμμαχος σε όλα αυτά. Ναι, όσο μπορεί. Όσο με ανέχεται. Άμα λείπετε και πολύ στην Αμερική, στεναχωριέται ο καημένος. Δεν λείπω. Αμερική μέσα σε 4 μέρες νομίζω ότι είναι σκότωμα για το βιολογικό σύστημα, αλλά το θέμα είναι να γυρίζεις εκεί που σε έχουν ανάγκη. Τι σπουδαία λόγια μου λέτε απόψε. Μου φτιάξατε πραγματικά εμένα όλη τη μεγάλη εβδομάδα. Νομίζω και σε εσάς, φίλες και φίλοι. Έτσι, θα θέλατε κλείνοντας σιγά σιγά να λέγαμε 2-3 πράγματα για τη βράβευσή σας στο Λος Άντζελες, διότι ήταν πάρα πολύ σπουδαίο πράγμα. 5 τα βραβεία τότε. Είναι για τη χώρα μας, δεν αισθάνθηκα ότι το πήρα εγώ. Είμαι μια Ελληνίδα, το πήρε η Ελλάδα, το πήρε η πατρίδα μου, ήταν 5. 5 τα βραβεία, ένα για την κάθε ήπειρο. Είχα την τιμή και την τύχη να αναγνωριστεί το έργο μου και να πάρω το πρώτο ευρωπαϊκό. Το έζησα, το απίλαυσα. Και να σας πω, ήταν και η μόνη ανταμοιβή μέσα στα τόσα χρόνια, 20 χρόνια εθελοντικής δουλειάς. Θέλω όμως να σας πω κάτι, είναι μέρες... Η μόνη σας ανταμοιβή. Η μόνη ανταμοιβή, ναι. Πω, απίστευτο αυτό. 20 χρόνια κάνετε τόσο σπουδαίο έργο και το 12. Αν θέλετε, σε θεσμικό επίπεδο. Ναι, κατάλαβα. Γιατί η ανταμοιβή είναι για μένα. Το ηθικό... Ανταμοιβή είναι για μένα ενθουσιασμός των παιδιών στα χωριά της Ελλάδας. Το ξέρω. Αλλά εγώ θα ήθελα και πολλές θεσμικές να έχεις. Πολλές θεσμικές ανταμοιβές. Τα μαζεύουμε απολασπωμένες αλάνες, διδάσκουμε αθλητισμό, τους μαθαίνουμε τα αθλήματα, τα σπορ. Τα παιδιά εντάσσονται σε προγράμματα παιδαγωγικά μέσω του αθλητισμού. Ο ενθουσιασμός που αποκτήσανε στο χωριό τους, στην περιοχή τους, ένα γήπεδο να αθλούνται. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, φυλάνε τον καζόν, το χώμα. Φυλάνε τον τάπητα. Δεν είχαν γήπεδο, ναι, και έχουν. Είναι σημείο αναφοράς για όλη την νεολαία στο κάθε σημείο της Ελλάδας που έχουμε κάνει. Αυτά τα παιδιά θα σας αγαπούν για πάντα. Μας αγαπούν πολύ και θα αγαπούν και τα μέλη μας, διότι η Καλυπάτηρα πλέον είναι ένα ιστορικό σωματείο. Αγαπώ την Καλυπάτηρα. Μπαίνουν νέα μέλη μέσα στο σωματείο. Θέλω να πω και το εξής και να καλέσω τις ακροάτριές μας, ότι υπήρξε κάποια στιγμή ένα ελιτίστικο οικονομικά σωματείο βάσει της ετήσιας συνδρομής. Με το που ανέλαβε το νέο Διοικητικό Συμβούλιο το 2005 ήταν κάποτε η συνδρομή πολύ μεγάλη. Μειώθηκε κατά 50%. Αναγνωρίζοντας την οικονομική δυστοκία που υπάρχει, στην τελευταία μας τακτική γενική συνέλευση, η συνδρομή, η ετήσια για ένα μέλος της Καλυπάτηρας
γίνεται στα 50 ευρώ, δηλαδή με 25 ευρώ το εξάμηνο ένα ενεργό μέλος της πολιτείας μπορεί να συμμετέχει χωρίς να αιμορραγεί. Και είχε ξεκινήσει από 300 ευρώ. Και έφτασε 50 ευρώ, του φτάσαμε. Μπράβο σας. Για να μπορούμε, θέλουμε ενεργά μέλη, εργαζόμενες γυναίκες, ενεργά μέλη της κοινωνίας, και νομίζω ότι αυτή η συσπήρωση μελών είναι και η δύναμή μας. Μπράβο σας. Και έγινε και το Διοικητικό Συμβούλιο με περισσότερα μέλη. Μεγάλωσε. Ναι, μεγάλωσε. Και πολύ καλά κάνατε. Μεγάλωσε. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά από καρδιάς. Εμένα ήταν πολύ μεγάλη μου τιμή που είσαστε εδώ απόψε. Πάρα πολύ μεγάλη μου ευκαιρία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να έρθετε πάλι και θα χαρώ πάρα πολύ. Έτσι, να σας πω κάτι. Θα ήθελα πάρα πολύ να κάνουμε την τελευταία εκπομπή πριν το καλοκαίρι, τον Ιούνιο, που θα έχουμε και τις πολιτικές εξελίξεις, θα έχουμε τελειώσει από τις εκλογές. Και θα ήθελα να σας έχω εδώ. Αυτό θα μου το υποσχεθείτε. Είναι κρίμα, κυρία Λιβανίου, που δεν υπάρχει εικόνα αυτή τη στιγμή. Έχετε μια απίθανη έκφραση, μια αγάπη για την πατρίδα, η οποία λάμπει στο πρόσωπό σας. Λυπάμαι που δεν μπορώ να την περιγράψω στους ακροατάς σας. Αλλά με εμπνέει και εμένα την ίδια. Τώρα μιλάτε για εσάς. Θέλω να σας ευχηθώ όμως για τις μέρες που έρχονται. Ναι, και σε όλο τον κόσμο. Την ευχή σας. Δεν θα μπορούσα να έχω μια αισιόδοξη μόνο υποκριτική ευχή. Δεν μπορώ να το κάνω. Θέλω να είμαι ευθύς. Η κοινωνία ανεβαίνει ένα Γολγοθά. Ένα Γολγοθά, και είναι εβδομάδα παθών. Και για να μην λιβανίζουμε, νομίζω ότι... Στο κερί και λιβάνι. Στο κερί και λιβάνι, που είναι και το όνομα της εκπομπής σας, θέλω να είμαι ξεκάθαρη. Εύχομαι σε όλους να αντέξουν τα βάρη και να βγουν σοφότεροι μέσα από αυτή την ανάβαση του προσωπικού του Γολγοθά. Και του εθνικού μας Γολγοθά. Και να σας ευχαριστήσω. Σας ευχαριστώ εγώ που ήσασταν εδώ κοντά μας. Τιμή και χαρά. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση, καλή δύναμη. Σε εσάς και σε όλους τους πατριώτες μας. Και μέσα από την καρδιά μου θα ήθελα πάρα πολύ να σας δω και σε άλλα πράγματα, δεν ξέρω, σε μια μέρα που δεν θα έχει 24 ώρες, 48. Αλλά θέλω να σας δω και σε άλλα πράγματα. Πραγματικά. Είναι καλά εδώ που είμαι, γιατί είμαι ευτυχής. Ευτυχισμένη να σας δω και σε άλλα. Και ελεύθερη να εκφράζω τη σκέψη μου. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν νομίζω ότι θα σας σταματήσει εσάς τίποτα. Στην ελευθερία. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα. Καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα σε όλους σας, φίλες και φίλοι. Σας ευχαριστώ θερμά. Τη Δευτέρα του Πάσχα θα είμαστε εδώ ακριβώς στις 9. Καλό βράδυ Μεγάλης Δευτέρας, με κατάνοιξη και αγιοσύνη. Να είστε καλά.